δεύτερο αρχηγό, το Βασίλη το Φίλη. Δεν είπα Πάρη Σπυρόπουλο γιατί Πάρη Σπυρόπουλος είναι αρχηγός. Τελείωσε. Λοιπόν, Πάρη, θέλω να μας πεις δύο λόγια. Πώς βλέπεις τη φετινή Κόρινθο και πώς είδες γενικά την προετοιμασία μέχρι τώρα? Κοίτα να δεις, μέχρι στιγμής η προετοιμασία έχει πάει πάρα πολύ καλά. Το κυριότερο είναι ότι δεν έχουμε τραυματισμούς, αυτό που είχαμε πέρσι. Δουλέψαμε πάρα πολύ καλά στα Καλάβρητα, πάρα πολύ σκληρά. Εξάλλου δεν γίνεται διαφορετικά, έτσι, αν δουλέψεις σκληρά στην προετοιμασία δεν κάνεις τίποτα. Την ομάδα, εντάξει, μέχρι στιγμής δεν μπορούμε να πούμε, δεν μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα για την ομάδα. Όλοι οι ποδοσφαιριστές είμαστε κουρασμένοι, αλλά έχετε δει κι εσείς και από το πρώτο φιλικό που φαίνεται και στις προπονήσεις ότι η ομάδα έχει πάρει πολύ καλούς ποδοσφαιριστές και πιστεύω θα πάνε όλα καλά. Το δέσιμο της ομάδας γίνεται τώρα και είμαστε σε καλό στάδιο. Διαφέρει δηλαδή η φετινή Κόρινθος, θα διαφέρει, πώς βλέπεις, δηλαδή θα είναι πιο ποιοτική, αποκτάει άλλη δυναμική, που είναι πιο γρήγορη, γιατί ο μέσος όρος έπεσε στα 22,5. Ναι, ο μέσος όρος έχει πέσει. Όχι, δεν θέλω να κάνεις συγκρίσεις, πέρσι ήταν καλή, φέτος είναι κακή ή το αντίστροφο. Μας είναι να παίξουμε καλύτερο ποδόσφαιρο, και κάθε χρονιά αυτό γίνεται, έτσι. Να προσπαθείς να βελτιώσεις κάτι από την προηγούμενη χρονιά. Να παίξουμε καλύτερο ποδόσφαιρο, να είμαστε πιο γρήγοροι, όλα αυτά που λες. Έχουμε έρθει και στο στάδιο. Είναι διαφορετικό από το πλαστικό που παίζαμε πέρσι, είναι μεγαλύτερο γήπεδο, μεγαλύτερη χώρη, καλύτερο το χόρτο και πιστεύω να είμαστε καλύτεροι κι εμείς, να έχουμε καλύτερη ποιότητα. Και είναι για καλό το στάδιο και για τους γρήγορους ποδοσφαιριστές όπως είναι ο φίλος μας ο Μάριος Αγγελόπουλος, από εκεί που είναι γρήγορος, ο Μάριος το ξέρετε, πολύ γρήγορος. Λοιπόν, να έρθουμε στον έτερο αρχηγό, το Βασιλάκι το Φίλη. Βασίλη, πώς βλέπεις φέτος τα πράγματα, πώς είδες την προετοιμασία και γενικά πώς βλέπεις τη φετινή Κόρινθο? Προς το παρόν όλα βαίνουν καλώς, η προετοιμασία ήταν αρκετά καλή. Έχουμε μια πολύ νέα ομάδα και θα προσπαθήσουμε να παίξουμε όσο δυνατόν γίνεται καλύτερο ποδόσφαιρο. Εσύ ποια είναι η φιλοδοξία σου για φέτος, δηλαδή να παίξεις καλύτερο ποδόσφαιρο από πέρσι σίγουρα, αλλά ποια είναι η φιλοδοξία σου έτσι, τι θέλεις να δεις από τον Βασίλη το Φίλη? Από μένα θέλω να βοηθήσω όσο δυνατόν γίνεται περισσότερο τους συμπαίκτες μου για την ομάδα και όσον αφορά για την ομάδα, όσο δυνατόν καλύτερη θέση και αν όχι άνοδο. Δηλαδή στο πίσω μέρος του μυαλού μας υπάρχει άνοδος, Βασιλάκη? Πάντα υπάρχει άνοδος. Έτσι να είσαι αισιόδοξος όπως και εγώ που έχουμε το ίδιο όνομα. Να έρθουμε τώρα στους δύο νεοαποκτηθέντες, από τους νεοαποκτηθέντες. Πρώτα το Δημήτρη το Τζουλιώτη, μας έχει έρθει από το Νεολικό. Λοιπόν, Δημήτρη, πες μας τι βρήκες στην ομάδα της Κορίνθου, τι σ' αρέσει, γενικά πώς πάει η προετοιμασία? Καταρχήν έχω έρθει σε μια ιστορική ομάδα, όλοι ξέρουμε το όνομα της Κορίνθου. Βρήκα ένα κλίμα, τα παιδιά είναι άριστα, οι χαρακτήρες άριστοι, πολύ καλοί ποδοσφαιριστές. Ελπίζω και εμείς τώρα που ήρθαμε καινούργιοι στην ομάδα να βοηθήσουμε και εμείς να μπούμε στο κλίμα των παιδιών και να βοηθήσουμε και εμείς την ομάδα να παίξει καλό ποδόσφαιρο, να έρθει ο κόσμος στο γήπεδο και γιατί είπε αυτό που είπε και ο Φίλης, στο πίσω μέρος του μυαλό μας γιατί δεν έχουμε την άνοδο. Εγώ το εύχομαι, αλλά το θέμα είναι ότι επειδή ήρθατε τρία παιδιά από ο Γκοσποντίνοφ και ο Καλαφάτης, τρία παιδιά. Και εσύ, πώς βλέπεις αυτό, βοηθάει, θα βοηθήσει την ομάδα, δηλαδή αν δεθείτε, αν παίξετε δηλαδή και οι τρεις βασικοί? Κοιτάξτε, πάνω απ' όλα είναι η ομάδα να έχει ομοιογένεια. Τώρα το αν θα βοηθήσουμε, αν θα παίξουμε εμείς και οι τρεις, να παίξει ο ένας, δεν μπορώ να το ξέρω. Βασικός στόχος εμάς αυτή είναι να γίνουμε ομάδα, με τα νέα τα πρόσωπα να γίνουμε μένα με τους παλιούς και να αποδώσουμε καλό ποδόσφαιρο. Σας ευχαριστώ πολύ και θα πάμε στον έτερο, τον Μάριο τον Αγγελόπουλο. Λοιπόν, Μάρια, ήρθες από το γειτονικό Άργος. Είχες χρόνια, ήθελες αυτή την επιθυμία σου, πώς γίνεται φέτος, έγινε ο γάμος που λέει, γιατί υπήρχε το ειδήλιο? Εντάξει, ήρθα σε μια μεγαλύτερη ομάδα από το Άργος. Είναι ιστορική ομάδα Κόρινθος. Όλοι εμείς τα καινούργια παιδιά και τα παιδιά που ήταν εδώ πέρα στην ομάδα θα μας βοηθήσουμε να πετύχει τους στόχους τους και ό,τι καλύτερο για αυτή την ομάδα. Το περιμένεις ότι θα έρθει στην Κόρινθο, δηλαδή το καλλιεργούσες, το σκεφτόσουν, είχες πρόταση, πώς έγινε, γιατί τελευταία είναι από τις τελευταίες μεταγράφες της Κορίνθου? Εντάξει, κοιτάξτε να δεις το ποδόσφαιρο, όλα γίνονται, όλα μπορούν να γίνουν, όλα μπορούν να μην γίνουν. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Έφυγα από το Άργος, έγινε η πρόταση και αμέσως υπέγραψα γιατί ήθελα πολύ να παίξω στην ομάδα και ήθελα χρόνια. Έχω παίξει αντίπαλος και καταλαβαίνω. Και όταν παίξεις το Άργος με τον Παναργιακός Κόρινθος, τι νομίζεις, θα σε χειροκροτάνε σίγουρα οι Άργητες, πώς το πιστεύεις αυτό? Βέβαια, σίγουρα τα παίζοντας 9 χρόνια εκεί αρχηγός στην ομάδα του Άργους, δεν έχω κανένα πρόβλημα με τα παιδιά. Το γήπεδο θα παίξουμε μπάλα και έξω είμαστε φίλοι. Λοιπόν, να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ τον αρχηγό, τον Πάρη τον Σπυρόπουλο, τον Βασίλη τον Φίλη, άλλος αρχηγός και το δύο νεοαποκτηθέντα παιδιά, τον Δημήτρη τον Ζουλιώτη και τον Μάριο τον Αγγελόπουλο. Παιδιά, σας εύχομαι καλή επιτυχία, καλή πορεία και προπαντός πάνω απ' όλα υγεία, γιατί πέρσι η Κόρινθος επλήγει πάρα πολύ από το θέμα των τραυματισμών. Να είστε καλά.